Ένας μύθος μπροστά σας. Πιάσε με. Είμαι αληθινή. Πιάσε με. Πιάσε με. Πιάσε με. Μη σκιάζεσαι. Πιάσε με, Πόπι. Μη με κοιτάς με ροκανισμένο βλέμμα ζήλιας. Πιάστε με. Πιάστε με, Γεωργία. Πιάστε με. Κατερίνα. Είμαι ένας μύθος ζωντανός απέναντι στον άνθρωπο. Μ' αγαπάει, δεν μ' αγαπάει. Δεν έχει να ξεμπιτάει. Να ξέρεις μονάχα πως θα μου τη σύλληψη τα μακριά μπροστά. Δεν νιώθω τα θλίψη. Μ' αγαπάει. Είναι χειροκρότημα αυτό για μία lady. Για να ακούσω την αγάπη σας, μην το βάλω στο κρανίο. Θα κάνετε κάποια δήλωση? Δεν ακούω, είμαι star. Θα κάνετε κάποια δήλωση? Τι θα μείνω εγώ, αδήλωτη? Από ποιο κανάλι είσαι? Ναι. Δεν με ενδιαφέρει. Εσύ από ποιο κανάλι είσαι? Αντένα. Του μήνω? Να. Φαίνεσαι. Χαρακτηρίσατε τη Στέλλα Βιολάν διάφωνη. Η Βιολάντη είναι αυτή που είπε πρώτη τα Σαββατόβρατα και ποιος θα άμαθε? Πάλι θα αναστήσω πεθαμένη στην πλάτη μου. Εγώ είπα απλά ότι έχει φωνή με καλλιεργάσιμη. Άλλη ερώτηση. Αν κάποιος έψαχνε τη βιβλιοθήκη σας, τι ακριβώς θα έβρισκε? Δεν είμαι χαζή, έχω θηρίδα στην τράπεζα για τα κοσμήματα, δεν θα τροπώνω στην βιβλιοθήκη. Δηλώσατε ότι τρέφεστε με είδη υγιεινής, αληθεύει? Δεν φαίνεται. Ξεκινάω το πρωί με μια σαπουνοθήκη άκρων ηλιαν κρυστάλλι με βούτυρο και μέλι. Πάω γυμναστήριο το δίνω. Γυρίζω από το γυμναστήριο, παίρνω το μπλέντερ, βάζω μαρμαρόσκονη με φρούτα, έρχομαι στη δουλειά και μόλις επιστρέφω το βράδυ τρώω μισή μπανιέρα μωρού με μισό φιλέτο για να μην έχω κοιλιά το πρωί. Εντάξει, έτσι διατηρείται η υγεία στο ύψος της. Δεν τίθεται θέμα. Είπες ότι δεν τίθεται θέμα, το τίθω εγώ. Θα μου πεις δεν τίθεται θέμα. Κατάπιε με κυνηγείς. Αν βλέπατε κατσαρίδα, τι θα κάνατε? Είχα δει κατσαρίδα όταν ήμουν στην Εράιδα και είπα στην καταρροπής να φωνάξει τον απολυμαντέρ. Μάλιστα, τι γνώμη έχετε για την ΟΝΕ? Τι γνώμη έχω για την ΟΝΕ? Είναι πάρα πολύ ωραίο συγκρότημα. Είχα πάει στο μαγαζί και τους είδα. Πάρα πολύ ωραίο συγκρότημα. Καλή επιτυχία στην Ευρωβίζια. Άλλη ερώτηση? Καμία ταινία στον ελεύθερο χρόνο σας βλέπετε? Βλέπω πολύ ωραίες ταινίες. Μ' αρέσει πολύ η τηλεόραση. Και χτες, ενώ καθόμουν στο σαλόνι του σπιτιού μου, είδα μια ταινία με οικογενειακή υπόθεση και πολλά ηθικά διδάγματα. Ο τίτλος της? Της ταινίας? Ναι. Κάτσε να θυμηθώ. Πώς λεγόταν η ταινία, πώς λεγόταν. Α, ναι. Επιθυμητή εικονική συνένεση.